Λοιπόν, είναι ένα ωραίο μηχανάκι, ευκολοδίγητο, με πιο πολύ γκάζι από αυτό που κάνω προπόνηση. Μ' άρεσε πολύ. Λοιπόν, σε γκάζι ήταν ωραίο, γρήγορο. Τα φρένα ήταν πολύ καλά. Μ' άρεσε η αίσθηση που είχαν. Έχει καλή θέση οδήγησης και βοηθάει τον οδηγό να ανοίξει τον γκάζι και να σταθεί πιο αγωνιστικά και να κάνει περισσότερα πράγματα με τη μηχανή.